Βλέπεις μια γυναίκα που σου αρέσει πάρα πολύ και εκείνη τη στιγμή το μυαλό σου αρχίζει και ξεκινά τα σενάρια. Τι θα της πω, πώς θα της το πω, πότε θα της το πω. Πρέπει να αποφύγω το οποιοδήποτε λάθος για να εξασφαλίσω τα βέλτιστα αποτελέσματα. Τα περισσότερα προβλήματα στη ζωή μας δημιουργούνται όταν μπερδεύουμε το μπορεί με το είναι. Ή με λίγα λόγια, όταν μπερδεύουμε τη φαντασία με την πραγματικότητα. Είμαι ο Χρήστος από το Men of Style και σήμερα θα πούμε για το αν φοβάσαι να κάνεις λάθη στο φλερτ, τότε φοβάσαι να πετύχεις. Πάμε! Η αλήθεια είναι μία. Όσο περισσότερο φοβάσαι ή αποφεύγεις να κάνεις λάθη στο φλερτ, τότε δεν θα φλερτάρεις. Τη στιγμή που βλέπεις μια γυναίκα που σου αρέσει και θέλεις να εκφράσεις τις προθέσεις σου, αμφιταλαντεύεσαι ανάμεσα σε δύο επιλογές. Αυτές οι δύο επιλογές δημιουργούν μια νοητική διαμάχη. Η μία επιλογή είναι να κάνεις αυτό που θέλεις και να εκφράσεις αυτό που έχεις περισσότερο ανάγκη, και η άλλη επιλογή είναι να αποφύγεις στο μέγιστο το οποιοδήποτε λάθος. Το μυαλό μας είναι ένα εκπληκτικό μηχάνημα και ένα απίστευτο εργαλείο, ωστόσο έχει και αυτό τα κενά του και τα σφάλματά του. Μία από τις λειτουργίες του είναι το avoidance tendency, το οποίο σημαίνει πως όταν έχουμε μία νοητική διαμάχη, στο δικό μας παράδειγμα, όταν θέλεις να εκφράσεις αυτό που θέλεις και ταυτόχρονα θέλεις να αποφύγεις να κάνεις κάποιο λάθος, προσπαθεί το μυαλό να επιλύσει αυτή τη διαμάχη όσο πιο γρήγορα γίνεται για να επιστρέψουμε πάλι στο σημείο που αισθανόμαστε πιο άνετα. Ωστόσο αυτό έχει ένα κόστος και ένα τίμημα. Όταν θέλεις να φλερτάρεις μια γυναίκα που σου αρέσει, θέλεις να αισθανθείς όλο και περισσότερη ασφάλεια. Για να το κάνεις αυτό σε ένα νοητικό επίπεδο, ξεκινάς να υπεραναλύεις οποιοδήποτε σενάριο και οποιαδήποτε κατάσταση μπορεί να προκύψει. Δηλαδή, εκείνη τη στιγμή που θέλεις να της εκφράσεις το ενδιαφέρον σου, αρχίζεις και σκέφτεσαι πώς θα το κάνεις, γιατί θα το κάνεις, τι μπορεί να συμβεί, με αποτέλεσμα να προσπαθείς να εξετάσεις οποιοδήποτε ενδεχόμενο λάθος και εν τέλει να προσπαθήσεις να τα αποφύγεις. Ακριβώς εκείνο το σημείο το μυαλό αρχίζει και μπερδεύεται. Και στο τέλος θα σε σπρώξει στο σημείο που αισθάνεσαι μεγαλύτερη ασφάλεια. Και στο σημείο που αισθάνεσαι μεγαλύτερη ασφάλεια είναι το σημείο το οποίο είναι αδρανές. Δηλαδή, αντί να κάτσω να μπω σε μια διαδικασία, να επεξεργαστώ όλο αυτό το σκηνικό, όλο αυτό το σενάριο και εν τέλει να απορριφθώ, ας κάτσω στα αυγά μου και ας μην εκφράσω καθόλου τις προθέσεις μας. Και είναι όλοι ευτυχισμένοι ή κανένας. Σε αυτό το σημείο λοιπόν τι παθαίνουμε? Αντί να προσπαθούμε να βγάλουμε συμπεράσματα μέσω της εμπειρίας και μέσω της πράξης, βγάζουμε συμπεράσματα μέσω της υπόθεσης. Για παράδειγμα, βλέπεις μία γυναίκα με μία φίλη της σε ένα μπαρ. Σου αρέσει. Επειδή όμως εκείνη τη στιγμή σκέφτεσαι πώς θα την προσεγγίσεις, το μυαλό σου αρχίζει και υπεραναλύει και επειδή δεν είναι εύκολο να διαχειριστείς όλες αυτές τις σκέψεις αμφιβολίας και αμφισβήτησης, αρχίζεις και αισθάνεσαι άγχος και φόβο. Οπότε εκείνη τη στιγμή η προσοχή σου αρχίζει και εστιάζεται ανάλογα με τα συγκεκριμένα συναισθήματα που νιώθεις. Τι σημαίνει αυτό? Βλέπεις μια γυναίκα που σου αρέσει. Εκείνη τη στιγμή αρχίζει και μιλάει με τη φίλη της. Ποιο είναι το πρώτο πράγμα που θα σκεφτείς? Το αρνητικό σενάριο. Δηλαδή, μιλάει με τις φίλες της. Αν πάω να της μιλήσω, ότι θα τη διακόψω και θα με αρχίσει τα χαστούκια. Δεν πειράζει. Κάτσε να περιμένω λίγο να δω πότε θα σταματήσουν. Εκείνη τη στιγμή που σταματάει να μιλάει με τη φίλη της, πιάνει το κινητό της. Έπιασε το κινητό της. Στάνταρ, έχει σχέση. Είναι πάρα πολύ ωραία για να είναι μόνη της. Και αν πάω, θα μου το πει. Οπότε, γιατί να πάω? Ας κάτσω εδώ, να πιω τις μπύρες μου όλο το βράδυ και να κάτσω να κλαίω τη μοίρα μου. Δηλαδή, τα υποθετικά σενάρια που κάνεις από κάποιο σημείο και μετά αρχίζεις και πιστεύεις ότι είναι η πραγματικότητα και αντιδράς αντίστοιχα σε αυτά. Όσο περισσότερο σκέφτεσαι κάτι, τόσο περισσότερο το μυαλό σου και κατ' επέκταση η συμπεριφορά σου θα αρχίζουν να προσομοιώνονται σε αυτό. Δηλαδή, όταν σκέφτεσαι ότι κάτι μπορεί να πάει στραβά και το σκέφτεσαι επαναλαμβανόμενα, τότε θα αντιδράσεις με βάση αυτό που σκέφτεσαι. Αν σκέφτεσαι ότι η γυναίκα θα σε απορρίψει, ότι η γυναίκα αποκλείεται να είναι μόνη της, ότι αν πας και της μιλήσεις θα τη διακόψεις, ότι το ποτό που πίνει μπορεί να σημαίνει ότι είναι ψυχοπαθής, οπότε γιατί να μην πάω να της μιλήσω. Όλα αυτά τα σενάρια δεν σε εξυπηρετούν. Όσο περισσότερο μετατοπίζεις την προσοχή σου από αυτό που δεν θέλεις να συμβεί σε αυτό που θέλεις, τόσο περισσότερο θα αρχίζεις να κινητοποιείσαι. Λάθη. Δυστυχώς ή ευτυχώς έχουμε την πεποίθηση πως η διαφορά ανάμεσα στην επιτυχία και στο λάθος είναι τεράστια. Ωστόσο, τις περισσότερες φορές η γραμμή που τα διαχωρίζει
είναι πάρα πολύ λεπτή. Στην καθημερινότητά μας, όπως και στο φλερτ, έχουμε κάποιες συγκεκριμένες ανάγκες. Γιατί η αλήθεια είναι πως όλοι θέλουμε να κάνουμε τα πράγματα σωστά και να πετυχαίνουμε. Και οι ανάγκες αυτές είναι να διατηρήσουμε μία σταθερότητα, δεύτερον, να αποφύγουμε ενδεχόμενα λάθη και τρίτον, να πετύχουμε. Ωστόσο, σε αυτό το σημείο, όταν θέλουμε να εκφράσουμε τις ανάγκες μας σε μία γυναίκα ή να εκφράσουμε ερωτικό ενδιαφέρον σε μία γυναίκα που μας αρέσει, αυτό που τα αλλάζει όλα είναι η θέληση. Το πόσο πολύ το θέλεις έχει την ικανότητα να θέτει προτεραιότητες. Προτεραιότητες ανάμεσα στο τι θέλεις να συμβεί και στο τι θέλεις να αποφύγεις. Κάθε φορά που συγκεντρώνεσαι πως αυτό που θέλεις να αποφύγεις είναι σημαντικότερο από αυτό που θέλεις να πετύχεις, τόσο περισσότερο θα μένεις σε μια ζώνη ασφάλειας η οποία προσπαθεί να ελαχιστοποιήσει το ρίσκο. Και κάθε φορά που προσπαθείς να ελαχιστοποιήσεις το ρίσκο, τόσο λιγότερο ελκυστικός φαίνεσαι. Γιατί δεν είναι αρενοπή συμπεριφορά. Αρενοπή συμπεριφορά είναι να εκφράζεις τις προθέσεις σου σε μία γυναίκα και να της δείχνεις ότι τη βλέπεις σαν γυναίκα και όχι σαν την επόμενη κολλητή σου. Αυτό που θέλω να πω είναι ότι όταν για παράδειγμα θέλεις να κάνεις σεξ με μία γυναίκα η οποία είναι μία ανάγκη από τη φύση μας, μια φυσική ανάγκη που έχουμε και θέλεις να το διεκδικήσεις ή να το εκφράσεις, το ενδεχόμενο εκείνη τη στιγμή είναι να κάνεις αυτό που έχεις συνηθίσει. Δηλαδή να προσπαθήσεις να αποφύγεις οποιοδήποτε λάθος μπορεί να συμβεί για να μεγιστοποιήσεις τις πιθανότητες να μην απορριφθείς. Οπότε το πράγμα εδώ αρχίζει και μπερδεύεται μέσα στο ίδιο σου το μυαλό. Σίγουρα τα λάθη χρεώνουν και θα συνεχίζουν να χρεώνουν. Ωστόσο δεν υπάρχει πετυχημένο αποτέλεσμα, οτιδήποτε κι αν εσύ αποφασίσεις να ορίσεις ως πετυχημένο αποτέλεσμα, χωρίς να συμβούν κάποια λάθη. Δεν γίνεται να προσπαθήσεις να φλερτάρεις τέλεια από την πρώτη στιγμή. Κάθε ξεκίνημα είναι δύσκολο, κάθε ξεκίνημα το μυαλό μας θα το μεγενθύνει ως κάτι απειλητικό μέχρι να κάνεις τα πρώτα σου βήματα και κάθε φορά η κάθε εξέλιξη που θα έχεις σε κάθε στάδιο θα απαιτεί και ένα πολύ συγκεκριμένο τίμημα, μία αντοχή σε ένα λάθος. Μπορείς στην αρχή να φοβάσαι να της πεις μου αρέσεις, θα το πεις. Στη συνέχεια αυτό το στάδιο θα το έχεις εξασφαλίσει, οπότε θα πας στο επόμενο. Από τη στιγμή που θα της πεις μου αρέσεις, μετά θα της πεις ξέρεις κάτι θέλω να τα πούμε. Θα τα πείτε, μπορεί να βγείτε ένα πρώτο ραντεβού και να μην ξέρεις τι. Η εξέλιξη έχει να κάνει με το κατά πόσο εσύ ο ίδιος αντιμετωπίζεις την πιθανότητα να κάνεις λάθη. Και το να κάνεις λάθη είναι ο μόνος τρόπος που φανερώνεις στον εαυτό σου ότι προσπάθησες. Αν δεν κάνεις λάθη, τότε σημαίνει ότι εσύ ο ίδιος δεν προσπάθησες να διεκδικήσεις αυτό που πραγματικά θέλεις. Και δεν είναι κακό να κάνεις λάθη. Είναι καλό να κάνεις λάθη και μερικές φορές υπάρχει και μία φράση που λέει μην επαναλάβεις πάλι το ίδιο λάθος. Ένα λάθος θα το επαναλάβεις όσες φορές κι αν χρειάζεται μέχρι εσύ να εξελιχθείς και να σταματήσεις να το κάνεις και να πας στο επόμενο επίπεδο. Γιατί αν δεν κάνεις λάθη ή αποφεύγεις να κάνεις συνεχώς λάθη, τότε εν τέλει δεν θα φλερτάρεις. Ήμουν ο Χρήστος από το Men of Style και σήμερα μιλήσαμε για το αν φοβάσαι να κάνεις λάθη στο φλερτ, τότε φοβάσαι να πετύχεις. Να είσαι καλά.